Σκοτεινέ πατέρα, που διοικείς των άστρων τα στρατεύματα και συναρπάζεις των ψυχών τα σμήνη, μηχανικέ των ανοίξεων και των ερώτων, ω χιονισμένη βασιλιά των λουλουδιών, εσύ που έξω από το μαγεμένο μου παράθυρο σκηνοθετείς τα κομιδίλια των θεών, τα βάλς των πρωτοπλάστων, όλο που η νύχτα είναι γλυκιά, τρυφερά φαντάσματα και πλοία να ανηφορίζουν τα ποτάμια του ουρανού γεμάτα φίλους μεθυσμένους. Θάνατε, δεν είμαι έτοιμος. Άσε με να σε τραγουδώ με στόμα πύληνο μέσα στο ημίφος. Όλο που η νύχτα είναι γλυκιά, εκατομμύρια στόματα, εκατομμύρια καρδιές, εκατομμύρια περιβόλια ψάλλοντας ακατανόητα πάθη. Το ποίημα αναβάλλεται μέσα στον αργυρό του ύπνο. Θα έχει γραφτεί πολύ αργότερα, σε εποχές τυραννικές του ήλιου, σε χειμώνες λίθης, ίνδαλμα σκοτεινό, μέσα στη γενική αδιαφορία. Ο θάνατε, χρόνια αόρατος, ξόδεψα όλα τα δώρα της φωτιάς και μετάγγισα το αίμα μου σε ένα υπόγειο παλάτι που κανείς δεν κατοικεί, κανείς δεν ξέρει. Ο θάνατε, άλλοτε ξεσηκώθηκα εναντίον σου, έφηβος, γοητευμένος από το κόκκινο του απείρου. Όμως τώρα δεν μπορώ να μαζέψω τα κομμάτια μου, τα διασπαρμένα ουρανούς και θάλασσες, τα θαμμένα μες στη γη εδώ και αιώνες. Και οι ρωμένες σου γίνονται πάλι πέτρες μες στο σκοτεινό ρηχείο μου, όλο που η νύχτα είναι γλυκιά, σκορπίζοντας πάνω στους ήρωες και τους ηθοποιούς χρυσά λουλούδια. Θάνατε, δεν είμαι έτοιμος. Στην έρημο με νίκησαν οι πειρασμοί και σε αχανή πανεπιστήμια κάτω από τη γη έμαθα μόνο για τα περασμένα. Και αυτό το ποίημα δεν είναι παρηθυρική λαχτάρα ενός ηλίθιου που κυνηγάει τον άνεμο, τα αστέρια, ξέροντας πως άλλοι δάμασαν τους δρόμους του ουρανού, πως άλλοι τόλμησαν να κόψουν τους καρπούς του παραδείσου. Και είμαι γεμάτος τύψεις, θάνατε, για όσα πόθησα και πρόδωσα, και παραστρατώντας στις φαντασίες του ανύπαρκτο, είτε αθλούμενος μέσα στις δόξες το απαγορευμένο. Και είμαι γεμάτος χρέη που το ξέρω μόνο εσύ μπορείς να εξοφλήσεις. Αηδώνει, θάνατε, που ξενιτεύεις τις ψυχές, και θάνατε κορυδαλέ, μαρμαρώνεις τους ερωτευμένους. Θάνατε νύμφη, μες στον όριμο καρπό κλεισμένη με προσκαλείς, και στο ναύτη, θάνατε, κάτω από το φεγγάρι, το σκάφανδρο και τη χρυσή σου λύρα. Όλο που η νύχτα είναι γλυκιά, με εκατομμύρια περίστροφα, με εκατομμύρια βέλη δηλητηριώδη, όλο που ακούω, μελετώ, αποστηθίζω τα τραγούδια σου χρόνια και χρόνια. Δεν είμαι έτοιμος. Μη μου ζητάς να ανθίσω μες στους κήπους σου, στα πανηγύρια τα πολύβουα, στους έρωτές σου να φεθώ μέσα στο δάσος του ύπνου. Θάνατε, βάλει το μαύρο σου χιτώνα. Δεν είμαι έτοιμος. Με συγκρατεί μια θλίψη δυνατότερη από τα μάγια σου. Η υποψία πως όλα τα θέατρα του κόσμου έχουν εκλείψει. Αν και σου δόθηκα πολλές φορές, με αρχαία ψευδόνυμα, κέρινος, ναρκωμένος, ανοστρικρίωμα, με στεφάνια από κρυστάλλους. Δεν είμαι έτοιμος. Βάλε το σιδερένιο προσωπείο σου, αμπίλητε για να χειροδανιστεί.
κι έλα απόψε να με βρεις στην ερημιά του Ιούδα.